Συνάδελφοι, έχει ανοίξει ήδη στο συνέδριό μας η συζήτηση σε τι συνθήκες γίνεται, σε συνθήκες όξυνσης της κρίσης σε όλα τα επίπεδα, στο οικονομικό, στο πολιτικό, τι σημαίνουν οι ιμπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί, η γενοκτονία στη Γάζα που συνεχίζεται. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε νέους βομβαρδισμούς με δεκάδες νεκρούς. Τι σημαίνει ο πόλεμος στην Ουκρανία που έχει βαλτώσει και τα νέα πεδία έντασης κρίσης, όπως η επέμβαση στη Βενεζουέλα. Ταυτόχρονα βλέπουμε την επίθεση από τους τραμπούκους φασίστες της ΆΙΣ του Τραμπ που δολοφονούν στη Μινεάπολη και μέχρι τις δολοφονίες που γίνονται στο Αιγαίο, από το λιμενικό. Πριν λίγες μέρες είχαμε άλλο ένα έγκλημα από τα pushbacks του λιμενικού με 15 νεκρούς πρόσφυγες, έγκυες γυναίκες και παιδιά. Και άρα νομίζω ότι σε αυτή την εικόνα της επίθεσης χρειάζεται να αξιολογήσουμε και το που βρίσκεται η εικόνα της αντίστασης από τα κάτω. Χρειάζεται να δούμε και να σταθούμε ότι η εργατική τάξη σε αυτή την περίοδο είναι δυνατή. Μέσα στα τελευταία χρόνια, για το τελευταίο συνέδριο, υπάρχει μια νέα ριζοσπαστικοποίηση της εργατικής τάξης, νέα σωματεία στείνονται. Προέρχομαι από ένα χώρο, από το κλάδο του εμπορίου, που στήσαμε επιχειρησιακό σωματείο στην επιχείρηση, στην εταιρεία Τσαμούρης ΑΕ. Σε μία περίοδο που ήταν ιδιαίτερα απολωμένη μετά το έγκλημα των τεμπών. Το έγκλημα των τεμπών, συναδέλφοι και συνάδελφοι, έχει ανοίξει ένα ταξικό ρήγμα μέσα στην κοινωνία. Και μέσα από αυτό το ρήγμα που παραμένει ενεργό, βγαίνουν και στείνονται νέα σωματεία. Και ταυτόχρονα βγαίνουν και διεκδικούν αυτά τα νέα σωματεία. Εμείς ερχόμαστε στο συνέδριο να πούμε ότι υπογράψαμε επιχειρησιακή συλλογική σύμβαση εργασίας με αυξήσεις, με κατώτατο εισαγωγικό μισθό 1.100 ευρώ, με 3 τριετίες για όλους τους εργαζόμενους, ανεξαιρέτως του διαστήματος 2012-2023 που εξαιρεί ο νόμος, με άδεια δυσμηνόρειας για τις γυναίκες 1 ημέρα το μήνα. Γιατί πιστεύουμε ότι είναι και αυτό μια ημέρα που πρέπει να την αξίζουν οι συναδέλφισές μας. Και άρα νομίζω ότι αυτή τη δυναμική μπορούμε να την αξιοποιήσουμε την επόμενη περίοδο. Είχαμε τις απεργίες ενάντια στο 13ωρο από το Εργατικό Κέντρο Αθήνας και την 1η του Οκτώβρη και στις 14 του Οκτώβρη και χρειάζεται να σταθούμε σε αυτή τη δυναμική για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε το επόμενο διάστημα. Το πρώτο είναι το ότι καταρχήν θέλουμε να διεκδικήσουμε σε όλους τους χώρους, σε όλες τις επιχειρήσεις, επιχειρησιακές συλλογικές συμβάσεις εργασίας και θέλουμε και κλαδικές συμβάσεις εργασίας. Θέλουμε τα λεφτά να πάνε για αυξήσεις στους μισθούς, θέλουμε να πάνε για τα δικαιώματά μας, όχι για τα εξοπλιστικά προγράμματα, για τα 25 δισεκατομμύρια στην 12ετία που βάζει ο προϋπολογισμός. Υπάρχουν αυτά τα χρήματα και μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε και για το κράτος πρόνοιας και για τη δημόσια υγεία και για τη δημόσια παιδεία και για την κοινωνική στέγη. Το εισόδημά μας πηγαίνει κατά 40% για να βρούμε νίκη. Ο κόσμος υποφέρει για να έχει ένα σπίτι, για να μπορέσει να ζήσει. Χρειάζεται να πάρουμε απεργιακές πρωτοβουλίες σε αυτή την κατεύθυνση. Έχει ανοίξει πολύ το ζήτημα, νομίζω ήδη έχει γίνει κουβέντα για τις ιδιωτικοποιήσεις. Το ότι καταρχήν χρειάζεται να τις μπλοκάρουμε. Είναι πολύτιμο όταν βλέπουμε εγκλήματα σαν τα τέμπη στα τρένα, οπότε όταν βλέπουμε τι σημαίνει η ιδιωτικοποίηση των νοσοκομείων που στοιχίζει ανθρώπινες ζωές κάθε μέρα από την υποστελέχωση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Έχουμε μπροστά μας την πρωτοβουλία, καταθέτουμε πρώτα στο συνέδριο για 48ωρη απεργία στις 27 και στις 28 του Φλεβάρη, στα 3 χρόνια από το έγκλημα των τεμπών. Και νομίζω ότι χρειάζεται να σταθούμε σε αυτό το σημείο, στο ότι να μην μείνουμε στο ότι η ιδιωτικοποίηση είναι κάτι που δεν μας αφορά ή ότι η κρατικοποίηση δεν έχει αξία. Και θέλω να αναφερθώ σε αυτό. Το πρώτο είναι, συναδέλφοι και συνάδελφοι, ότι να μην ξεχνάμε τι έγινε στο πρόσφατο παρελθόν. Είχαμε την εμπειρία από τι σήμαινε η πανδημία. Το ότι χάθηκαν χιλιάδες ζωές και ότι ένα πολύ μεγάλο κίνημα και από τα συνδικάτα μέσα και από τα συνδικάτα των εργαζόμενων στην υγεία, στη δημόσια υγεία και από τα συνδικάτα των εργαζόμενων στην ιδιωτική υγεία βάλανε μπροστά το αίτημα για επίταξη των ιδιωτικών κλινικών.
γιατί να ενταχθούν στο δημόσιο σύστημα υγείας, για να σταματήσουν να πεθαίνουν οι άνθρωποι από τον κορονοϊό, για να σταματήσουν οι κλινικάρχες να βγάζουν τα κέρδη των εκατομμυρίων. Και άρα να αναρωτηθούμε γιατί σε αυτή την περίοδο το αξιοποιήσαμε αυτό το αίτημα για την επίταξη των ιδιωτικών κλινακών και την ένταξή τους στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Το δεύτερο, νομίζω, που χρειάζεται να θυμηθούμε, συναδέλφοι και συνάδελφοι, γιατί και να το εξηγήσουμε κιόλας. Όταν από τη δικιά μας τη μεριά μιλάμε για κρατικοποίηση, θεωρούμε ότι απαραίτητο είναι και το σημείο του εργατικού ελέγχου. Αυτό είναι το κλειδί που μπορεί να επιβάλλει ότι η κρατικοποίηση θα είναι χωρίς αποζημίωση για τα αφεντικά, αλλά δεν θα είναι με αντίστοιχους μάνατζερ που θα αμείβονται πλουσιοπάραχα και θα έχουν τον έλεγχο όλων των επιχειρήσεων. Και νομίζω στο ερώτημα, στο ότι γίνονται μέσα στον καπιταλισμό αυτά, γίνεται εργατικός έλεγχος. Τι έγινε, συναδέλφοι και συνάδελφοι, στην ΕΡΤ πριν 10 χρόνια και πριν, όταν την έκλεισε η κυβέρνηση του Σαμαρά? Οι ίδιοι οι εργαζόμενοι κάνανε κατάληψη. Οι ίδιοι οι εργαζόμενοι αντιμετώπισαν όλες τις επιθέσεις που έβαλε και η κυβέρνηση. Τους έριξε το σήμα με τη συμπαράσταση όλου του κόσμου στο προαύλιο. Βγάλανε την καλύτερη δημόσια τηλεόραση που έχουμε δει ποτέ. Ο εργατικός έλεγχος δεν είναι κάτι για το μακρινό μέλλον. Ο εργατικός έλεγχος είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε στο σήμερα και να ανοίξουμε δρόμο για το αύριο. Και το τρίτο σημείο, συναδέλφοι και συνάδελφοι, γιατί είμαστε στο Εργατικό Κέντρο Αθήνας. Ξέρουμε ποια είναι τα μεγάλα σωματεία. Εγώ κατέθεσα, έρχομαι από μικρό χώρο. Αλλά εδώ πέρα υπάρχουν συναδέλφοι και συνάδελφοι από μεγάλα σωματεία. Τα δημόσια λεωφορεία είναι ένα από τα μεγάλα σωματεία του Εργατικού Κέντρου Αθήνας. Είναι, ναι. Το 1993 τι έγινε, συναδέλφοι και συνάδελφοι, όταν ο γέρος Μητσοτάκης επιτέθηκε και επιχείρησε να ιδιωτικοποιήσει τα λεωφορεία? Ξεσηκώθηκε ένα τεράστιο κύμα συμπαράστασης. Οι εργαζόμενοι στην ΕΑΣ επιβάλανε ότι κρατικοποιήθηκαν τα λεωφορεία και αυτό οδήγησε στο να γκρεμίσουν τον γέρο Μητσοτάκη. Και σήμερα έχουμε δημόσιες συγκοινωνίες, έστω και κουτσουρεμένες, και δυνατά συνδικάτα από τα λεωφορεία. Άρα μας δυναμώνει αυτή η αιχμή, συναδέλφοι και συνάδελφοι. Έτσι πάμε να διεκδικήσουμε να κρατικοποιηθούν τα τρένα, να κρατικοποιηθεί η ενέργεια και να σταματήσουμε τις ιδιωτικοποιήσεις. Το δεύτερο, συναδέλφοι και συνάδελφοι, θέλω να βάλω. Το δεύτερο που θα ήθελα να βάλω και συντομεύω είναι το ότι έγινε μεγάλη συζήτηση για τα εργοδοτικά εγκλήματα. 200 συνάδελφοι και συνάδελφοι μας νεκροί μέσα στο 2025. Δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε ότι θα γίνει και το 2026 το ίδιο. Οι 5 εργάτριες της Βιολάντα που εξαηλώθηκαν από την έκρηξη από το εργοδοτικό έγκλημα στο εργοστάσιο μας θυμίζει ότι η 8 Μάρτη φέτος πρέπει να είναι απεργιακή και πάλι, με τις γυναίκες μπροστά, για να αντιμετωπίσουμε και τα εγκλήματα των εργοδοτών και τη σεξιστική καταπίεση. Το τρίτο, συναδέλφοι και συνάδελφοι, είναι ότι τα εγκλήματα συνεχίζονται, όπως κάνουν τα pushback στο λιμενικό στοιχείο, αναφέρθηκα και πριν. Υπάρχει η απειλή από την άνοδο της ακροδεξιάς, αλλά υπάρχουν και μεγάλες αντιστάσεις από τη Μινεάπολη μέχρι την Αθήνα και σε όλο τον κόσμο. Στις 28 του Μάρτη διαδηλώνουμε ενάντια στο ρατσισμό και στο φασισμό και καλούμε και το συνέδριο να πάρει τέτοια απόφαση για να καταδικαστούν οι εγκληματίες της Πύλου. Θέλουμε δικαιοσύνη για τα θύματα των τεμπών, αλλά θέλουμε και δικαιοσύνη για τις οικογένειες των θυμάτων της Πύλου. Κλείνοντας, συναδέλφοι και συνάδελφοι, νομίζω ότι πηγαίνοντας προς την ολοκλήρωση της πρώτης ημέρας και πηγαίνοντας προς την εκλογική αναμέτρηση προς τα αύριο, νομίζω ότι θέλουμε όλες οι μάχες που θέλουμε να συζητήσουμε εδώ πέρα και είναι καθοριστικές για το συνέδριό μας, να συγκλίνουν το ότι δεν θα είναι απλά ένα συνέδριο, το συνέδριο του Εργατικού Κέντρου Αθήνας, αποτύπωσης συσχετισμών και εκλογικών μηχανισμών, αλλά θέλουμε να είναι ένα συνέδριο μάχης. Και σε αυτή τη μάχη καλούμε να στηρίξετε την αγωνιστική ταξική ενότητα για να βγούμε την επόμενη μέρα με μια δύναμη πιο βοηθητική για τους αγώνες που ξεδιπλώνονται για την εργατική τάξη και για να ανατρέψουμε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας.